Καλησπέρα και από μένα. Σας καλωσορίζουμε στο πάνελ «Ψηφιακή εξωστρέφεια, απαραίτητο εργαλείο για την αναβάθμιση του σύγχρονου φαρμακείου». Το τελευταίο πάνελ για την σημερινή ημέρα, αλλά και για την ημερίδα. Και θα ήθελα να ξεκινήσω κάνοντας τις συστάσεις του πάνελ. Ξεκινάμε με τον κύριο Θέμη Κωνσταντινίδη, φαρμακοποιό, ιδιοκτήτη φαρμακοποιό. Καλησπέρα. Συνεχίζουμε με τον κύριο Εμίλιο Παλάτζα, ο οποίος είναι Digital Marketing Specialist στην Χαραμή. Και κλείνουμε με την κυρία Έφη Τζουμάνη, που είναι Omnichannel Trade Marketing στην Απιβίτα. Καλώς ήρθατε λοιπόν. Και ξεκινάμε από την εμπειρία, κάτι που χρειαζόμαστε πάντα, του φαρμακείου. Ποια είναι η δική σας εμπειρία στην χρήση ψηφιακών εργαλείων σήμερα? Καταρχήν, να ευχαριστήσω την εταιρεία του Χαραμή που με κάλεσε σε αυτό το πάνελ και μπορώ και εγώ να εκφράσω κατά κάποιο τρόπο τη δικιά μου εμπειρία πάνω στο ψηφιακό εργαλείο μέσω του φαρμακείου. Εμείς έχουμε αναπτύξει το ψηφιακό εργαλείο, συγκεκριμένα έχουμε στο φαρμακείο μας site και e-shop από το 2012, το οποίο εδρεύουμε και μπορώ να πω ότι είναι σε ένα ικανοποιητικό επίπεδο. Όταν ξεκινήσαμε βέβαια να ενσωματώνουμε την τεχνολογία στη λειτουργία μας, υπήρχε μια φυσική ανησυχία. Θα ήταν εύκολο όλο αυτό, θα ήταν χρονοβόρο, θα υπήρχε επιπλέον κόστος που θα μας έβγαζε από τον προϋπολογισμό. Όμως αυτό τελικά το αποτέλεσμα ξεπέρασε τις προσδοκίες μας και κατά αυτόν τον τρόπο μπορέσαμε και ξεπεράσαμε όλες τις δυσκολίες. Το ψηφιακό εργαλείο στο φαρμακείο είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι, καθότου μπορεί ο φαρμακοποιός να έρχεται σε άμεση επικοινωνία με τους ασθενείς του, με τον κόσμο, να μπορέσει κατά κάποιο τρόπο να τους διδάξει μέσω αυτού του μέσου πώς θα μπορέσει να το απεξέλθει θετικά και αρνητικά, καθώς και να δώσει κάποια αγωγή και σύσταση, καθώς και να τον ενημερώσει για τυχόν προσφορές που μπορεί να υπάρχουν, να του δώσει κάποια tips που χρειάζεται. Και όλο αυτό έχει ενσωματώσει και τον καταναλωτή και τον πελάτη και τον φαρμακοποιό σε ένα τρίπτυχο, ώστε να μπορέσει να υπάρξει μια ωραία επικοινωνία μεταξύ τους. Πολύ ωραία. Θα μπορούσαμε να πούμε λοιπόν ότι τα ψηφιακά εργαλεία έρχονται να συμπληρώσουν και να ολοκληρώσουν μια επικοινωνία που έχουμε προς τον καταναλωτή ασθενή. Σωστά. Ωραία. Εμίλη, να ρωτήσουμε ποια είναι τα ιδανικά ψηφιακά εργαλεία που μπορεί να χρησιμοποιήσει κάποιος, ένα φαρμακείο συγκεκριμένα, για να πετύχει την καλύτερη ψηφιακή εξωστρέφεια. Αρχικά, καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο που αφιερώσετε να είστε εδώ και ευχαριστώ πολύ και την εταιρεία Χαραμή ΑΕ, η οποία μου δίνει το βήμα για να πω και εγώ την άποψή μου. Θα ξεκινήσω λέγοντας πως τα ψηφιακά εργαλεία αυτή τη στιγμή είναι η επόμενη μέρα. Είναι κάτι το οποίο δεν μπορούμε να αρνηθούμε ότι έρχεται. Έχει ήδη έρθει και αυτή τη στιγμή είναι πολύ κοντά και στο φαρμακείο. Όπως έχει προηγηθεί και σε όλο το διήμερο, υπάρχουν διάφορες ομιλίες και παρουσιάσεις με διάφορα ψηφιακά εργαλεία. Εγώ από τη μεριά μου θα ξεκινήσω με απλά βήματα, τα οποία πρέπει κάποιος να κάνει ουσιαστικά όταν ξεκινά αυτό το ταξίδι το ψηφιακό. Θεωρώ πάρα πολύ βασικό ότι πρέπει να υπάρχουμε στο χάρτη της Google αυτή τη στιγμή. Άρα μια επιχείρηση δεν μπορεί να μην υπάρχει στο Google My Business, πόσο μάλλον ένα φαρμακείο. Και το λέω με γνώμονα ότι όλοι, όταν ψάχνουμε ένα φαρμακείο, ψάχνουμε το κοντινότερο σε εμάς, γιατί βρισκόμαστε σε μια ανάγκη. Άρα, λοιπόν, είναι πάρα πολύ σημαντικό να υπάρχουμε σε αυτό το χάρτη της Google και όχι μόνο να υπάρχουμε. Θα μιλήσουμε και στην πορεία της κουβέντας μας και για τη βελτιστοποίηση, που είναι πολύ σημαντική. Οπότε, αν έβαζα μια σειρά, λοιπόν, θα ξεκινούσα με πάρα πολύ σημαντικό εργαλείο, το Google My Business. Από εκεί και πέρα, όλοι μας, νομίζω όσοι είμαστε εδώ και όχι μόνο εδώ, περνάμε πάρα πολλές ώρες στα social media. Άρα, λοιπόν, είναι αναπόσπαστο κομμάτι της καθημερινότητάς μας και νομίζω ότι είναι και απαραίτητο πλέον να είμαστε εκεί. Αυτή τη στιγμή τα social media τείνουν να αντικαταστήσουν την αναζήτηση της Google, οπότε ό,τι θέλουμε να ψάξουμε και να βρούμε, οποιαδήποτε πληροφορία, είναι μέσα εκεί. Και όχι μόνο με γραπτά και κείμενα, αλλά πλέον υπάρχουν βίντεο, γίνεται ψηφιοποίηση, κάποιος μπορεί να δώσει μια πληροφορία συμπυκνωμένη και πάρα πολύ γρήγορα και άμεσα στον εκάστοτε ασθενή, πελάτη ή οποιονδήποτε τον ενδιαφέρει. Οπότε αυτά τα δύο θα τα έβαζα στην πρώτη θέση. Google My Business, social media και από εκεί και πέρα εννοείται πως μιλάμε και όχι μόνο για το οργανικό κομμάτι. Το τρίτο σκέλος αφορά και τις διαφημίσεις.
Θα πω εδώ ότι υπάρχει αυτή τη στιγμή, ας πούμε, μια ανησυχία στο κομμάτι των social media για το οργανικό περιεχόμενο, επειδή όλοι μας παράγουμε περιεχόμενο με έναν τρόπο, είτε με κείμενα, είτε με βίντεο, είτε απλά με φωτογραφίες. Αυτός λοιπόν ο αυξανόμενος ρυθμός δεν μας επιτρέπει να ξεχωρίσουμε και να προβαλλόμαστε το ίδιο όπως θα προβαλλόμασταν πριν από 2 χρόνια. Επειδή λοιπόν υπάρχουν πάρα πολλοί δυνάμοι δημιουργοί περιεχομένου, αναπόσπαστο κομμάτι και τρίτο εργαλείο που θα όριζα σε μια κατάταξη είναι οι διαφημίσεις πληρωμένες. Και θα μιλήσουμε και αργότερα για το budget. Ως επιστέγασμα λοιπόν όλων αυτών θα έβαζα λοιπόν και ένα website, blog ενημερωτικό. Αυτό βέβαια έχει να κάνει και λίγο με τη στρατηγική κάθε φαρμακείου, το οποίο θα μπορούσε να επικοινωνεί όχι μόνο, δεν θα μιλήσω για το εμπορικό κομμάτι, θα μιλήσω για κάποιες συμβουλές, κάποια tips, το πού βρίσκεται. Βοηθάει λοιπόν αυτό όλο σαν πακέτο να υπάρχει και να έρχεται μαζί και να συνδυάζεται με τα social media, το Google My Business και όλα αυτά. Από τη μεριά μου λοιπόν θεωρώ όλο αυτό πάρα πολύ σημαντικό. Τέλος, θα πω και το Omnichannel, τη στρατηγική. Νομίζω η ειδική καλύτερα να μιλήσει για αυτό. Θα δώσουμε το λόγο αμέσως στην Έφη, η οποία θα μας πει τη σημασία της Omnichannel στρατηγικής. Να πούμε ότι εκπροσωπείς το brand, τα brand, και πώς συνδέονται αυτά με το φαρμακείο και αυτόν που μπορεί να εκτελεί την όποια ψηφιακή εξωστρέφεια σαν ειδικός. Πολύ σωστά. Να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου για την πρόσκληση, το θεσμό πλέον της Health Expo. Η Omnichannel στρατηγική είναι μια έννοια ιδιαίτερα σύνθετη και πολυδιάστατη. Μπορούμε όμως πολύ εύκολα να αντιληφθούμε τη σημασία της, αν αναλογιστούμε τη σημασία που έχει το να μπορώ να βρω τον πελάτη μου, όπου και αν εκείνος βρίσκεται. Άρα, ένα φαρμακείο είτε διαθέτει e-shop είτε όχι, εάν μπορέσει να προσεγγίσει επικοινωνιακά με κοινό μήνυμα μέσα από όλα τα κανάλια επικοινωνίας του και να πετύχει συνεκτικότητα μηνύματος, θα καταφέρει να κάνει αυτό το μήνυμα πιο ηχηρό και έτσι θα έρθει πιο εύκολα στα επιθυμητά εμπορικά αποτελέσματα. Να μιλήσουμε με ένα απλό παράδειγμα. Όλοι γνωρίζουμε την πολύ δημοφιλή κατηγορία του αντιλιακού. Μια καμπάνια που επικοινωνείται in-store σε προβολές, στη βιτρίνα του φαρμακείου ψηφιακή ή μη, στα social media του φαρμακείου, μέσα από newsletter, μέσα από SMS. Καταφέρνει πολλά πράγματα. Καταφέρνει μια πιο ευρεία προσέγγιση κοινού. Διατηρεί το δικαίωμα στόχευσης του κοινού αυτού και έτσι το μήνυμα είναι πιο έντονο, είναι πιο ηχηρό, δημιουργεί ζήτηση και επιστρέφει την πώληση στο φαρμακείο. Παράλληλα, θα πρέπει να πούμε ότι για το branding που αφορά το ίδιο το φαρμακείο, το να έχει μια μοναδική διακριτή ταυτότητα, το βοηθάει να ξεχωρίσει και να διαφοροποιηθεί, να αυξήσει το awareness του κατά αυτόν τον τρόπο και τον μεγαλύτερο στόχο που είναι το loyalty απέναντι στο φαρμακείο. Μάλιστα. Πολύ ωραία και πολύ ενδιαφέροντα. Θα αναλύσουμε όμως και πιο κάτω κάποια από αυτά τα σημεία. Από την εμπειρία που υπάρχει μέχρι σήμερα, υπάρχουν κάποιες προκλήσεις, θετικές ή αρνητικές, τις οποίες αντιμετώπισες στην πορεία αυτή της υιοθέτησης των ψηφιακών εργαλείων? Βεβαίως και υπάρχουν και θετικές και αρνητικές προκλήσεις σε όλο αυτό το κομμάτι του ψηφιακού εργαλείου στο φαρμακείο. Θα μιλήσω πρώτα για τα θετικά, τα οποία θα πω ότι γίνεται προφανώς πιο βελτιωμένη εξυπηρέτηση με τα social media γενικά, με τα newsletter που παρέχει το φαρμακείο στους πελάτες. Βελτιώνει την ταχύτητα και την ακρίβεια. Θα μιλήσω ότι γίνεται καλύτερη διαχείριση του αποθέματος, θέλοντας να πω ότι εμείς συγκεκριμένα με το e-shop που έχουμε οργανώσει ηλεκτρονική αποθήκη που ξέρουμε ανά πάσα στιγμή τι προϊόντα έχουμε στο φαρμακείο, τι απόθεμα έχουμε και δεν μας βγάζει γενικά εκτός προϋπολογισμού και σε μια δύσκολη θέση. Θέλοντας, παραδείγματος χάρη, έρχεται ένας πελάτης, μπορεί να θέλει ένα προϊόν και εμείς να ξέρουμε τι έχουμε στο ράφι ώστε να μπορέσουμε να τον εξυπηρετήσουμε, να μην βρεθούμε σε μια δύσκολη θέση. Επίσης, ένα άλλο πολύ σημαντικό κριτήριο είναι η βελτιωμένη επικοινωνία με τους πελάτες. Μέσω Omnichannel, μέσω Instagram και TikTok μπορούμε ανά πάσα στιγμή να αλληλεπικοινωνούμε με τους πελάτες και να μας ρωτάνε ό,τι ακριβώς θέλουν και να τους απαντάμε κι εμείς αντίστοιχα. Και φαντάζομαι άμεσα αυτό, έτσι. Άμεσα, δηλαδή να είναι για την σημαντική άμεση. Σωστά. Όχι με τον παραδοσιακό τρόπο όπως τουλάχιστον ίσχυε πιο παλιά. Τώρα θα μιλήσω για κάποια αρνητικά που υπάρχουν. Που ένα από αυτά είναι η εκπαίδευση προσωπικού. Το να μπορέσεις να βάλεις το προσωπικό του φαρμακείου σου στο κομμάτι το ψηφιακό και να μάθει κάποια πράγματα όπως τα social media, το site, το e-shop, το να μπορέσει να ανταποκριθεί σε όλο αυτό, ειδικότερα όταν είναι και λίγο πιο προχωρημένης γενιάς, είναι κάτι που τον καθιστά πάρα πολύ δύσκολο.
Ένα δεύτερο αρνητικό, κατά τη γνώμη μου, είναι ότι τα συστήματα, επειδή είναι όλα ηλεκτρονικά, δεν είναι και αθάνατα. Που σημαίνει ότι, με λίγα λόγια, μπορεί αυτά τα συστήματα να πέσουν κάποια στιγμή, να κλατάρουν έτσι ώστε δεν μπορείς να κάνεις τη δουλειά σου σωστά. Ωραία. Σημαντικά και τα δύο, και το προσωπικό και το... Θα έλεγα ότι τα θετικά υπερτερούν πολύ των αρνητικών και είναι σίγουρα ένα πολύ σημαντικό βήμα προκειμένου το φαρμακείο να μπει στο ψηφιακό σύστημα. Λογικά και τα δύο, και ειδικά το δεύτερο, ότι τα ψηφιακά συστήματα είναι κάτι το οποίο είναι ευαίσθητα. Αυτό με την τεχνολογία γενικά το αντιμετωπίζουμε, άρα Ακριβώς. υπάρχει όμως και υποστήριξη, έτσι, ένα άλλο είδους υποστήριξη συνολικά. Παίρναμε ξανά στον Εμίλιο να μας πει λιγάκι, γιατί δεν υπάρχει πάντα το απαραίτητο budget για όλα αυτά τα ψηφιακά εργαλεία και πάντα είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα. Κάποια tips και πώς μπορούμε να αντιμετωπίσουμε χωρίς να υπάρχει μια πολύ μεγάλη επένδυση. Κοιτάξτε, αυτά είναι όλα θέμα στρατηγικής, θα έλεγα. Από τις πρώτες ερωτήσεις που οφείλουν να κάνουν οι επαγγελματίες που ασχολούνται με το digital marketing σε οποιαδήποτε αγορά είναι ποια είναι η στρατηγική, ποιος είναι ο στόχος που θέλουμε να επιτύχουμε. Για το φαρμακείο, με πολλά regulations όπως ακούμε, τα πράγματα είναι λίγο πιο εύκολα. Ο στόχος είναι πολύ συγκεκριμένος. Κάνουμε ένα brand awareness. Ουσιαστικά θέλουμε να μας γνωρίσει το κοινό. Επειδή δεν υπάρχουν λοιπόν και e-shop, τα οποία μπορούμε να τρέξουμε και άλλου τύπου καμπάνιες, να είναι διαφορετικός ο στόχος, εδώ μιλάμε λοιπόν για μια αναγνωρισιμότητα, τουλάχιστον τοπικά. Εγώ θα εστιάσω λίγο σε αυτό το κομμάτι, γιατί εκεί έρχεται και το δωρεάν. Αν μιλάμε λοιπόν σε ένα τοπικό επίπεδο, οι ενέργειες που μπορούμε να κάνουμε, όπως είπα και πριν, είναι πολύ πιο οικονομικές, εννοείται, δεν το συζητώ, και είναι και αυτές που προσδίδουν αξία και έχουν ένα νόημα να κάνει κάποιος στο φαρμακείο του. Αν δεν έχουμε e-shop, λοιπόν, δεν μας ενδιαφέρει αν μας βλέπει κάποιος στη Θεσσαλονίκη, στην Αλεξανδρούπολη και εγώ είμαι στην Αθήνα, για παράδειγμα. Δεν έχει κάποιο νόημα λοιπόν για μας. Γίνεται να γίνουν κάποιες ενέργειες, υπάρχουν ενέργειες που μπορούν να γίνουν δωρεάν. Ένα βασικό, όπως σας είπα πριν, είναι ο χάρτης της Google. Θα πω εδώ κάτι πάλι το οποίο είναι αμφιλεγόμενο και πολλοί κόσμος μπερδεύεται και είναι λίγο συγκεκριμένη η πληροφορία. Δεν μας λέει Google, δεν ζητάει κάποιες χρεώσεις για το μετά. Μπορούμε να εισαχθούμε στο χάρτη, να μπούμε μία φορά, να βελτιστοποιήσουμε το προφίλ μας, να ανεβάζουμε αναρτήσεις στο προφίλ μας, να κρατάμε ένα προφίλ ενημερωμένο, να γίνονται αναρτήσεις, να ενημερώνει το ωράριο, να βρίσκει ο ασθενής, ο πελάτης, οποιοδήποτε επισκέπτεται το φαρμακείο την πληροφορία εκεί, με μία απλή αναζήτηση. Λοιπόν, πάρα πολύ κοντά του. Αυτό λοιπόν κοστίζει. Έχει ένα πολύ μικρό κόστος, τέλος πάντων. Και συγκεκριμένα, εγώ θα το ρωτούσα. Δηλαδή, τι κόστος, γιατί όταν λέμε μικρό κόστος, είναι με εύρος. Εντάξει, μπορεί να μην υπάρχει κάποια δέσμη, με ένα εύρος. Ένα εύρος, λοιπόν, είναι από 0 έως 150 ευρώ. Μάλιστα, είναι μικρό. Ας πούμε κάπου εκεί. Για το κομμάτι, λοιπόν, του να μπει κάποιος στο χάρτη. Από εκεί και πέρα, είτε μόνος του, είτε αν έχει κάποιον επαγγελματία, μπορεί να κάνει, όπως σας είπα πριν, μια βελτιστοποίηση σε αυτό το προφίλ. Από εκεί και πέρα, το δεύτερο κομμάτι, πάλι το οποίο είναι εντός εισαγωγικών δωρεάν ή πάρα πολύ οικονομικό, είναι τα social media. Τα οποία social media τα έχουμε όλοι στο κινητό μας, χωρίς καμία χρέωση. Έχουμε δηλαδή αμέριστη πρόσβαση σε όλο το κομμάτι αυτό. Και ειδικά οι επιχειρήσεις εκμεταλλεύονται και κάποια εργαλεία τα οποία το κοινό, οι απλοί χρήστες δεν έχουν, τα οποία τους δίνουν μια έτσι, πιο inside εικόνα για το τι συμβαίνει λοιπόν στο προφίλ αυτό. Πάλι λοιπόν μια στρατηγική είναι το οργανικό περιεχόμενο. Είτε είναι informative, δηλαδή πληροφοριακό, είτε είναι επιστημονικό, είτε στα πλαίσια που επιτρέπεται πάντα θα πω, και όχι απαραίτητα μόνο πολυσιακό ή να εμφανίζει, ουσιαστικά να παρουσιάζει κάποια προϊόντα. Αυτές θα θεωρώ ότι είναι οι πρώτες δύο πολύ σημαντικά, τα πρώτα βήματα για μια στρατηγική, και θα πω και εδώ θα προσθέσω ότι υπάρχουν πλέον πολλά εργαλεία με μηδενική συνδρομή, τα οποία κάποιος μόνος του, αν έχει την όρεξη, το χρόνο και όλο αυτό το κομμάτι να ασχοληθεί, να χτίσει ένα database από email πελατών του και να μπορεί να του στέλνει μαζικά κάποιες ενημερώσεις αν τα διαστήματα που τον ενδιαφέρει, είτε πληροφοριακές, είτε για κάποιο ενδεχομένως προϊόν που τους ενδιαφέρει. Αυτά λοιπόν κοστίζουν και 0 ευρώ αυτή τη στιγμή. Άρα, σε αυτή την περίπτωση χρειάζεται, εδώ εμπλέκω ξανά και το Θέμη, πάλι λίγος χρόνος και καλή οργάνωση. Φαντάζομαι, σε αυτά που ανέφερε και ο Εμίλιος τώρα. Σωστά. Αν υπάρχει χρόνος και οργάνωση, σίγουρα γίνεται. Ναι. Έφη, κάποια tips τα οποία μπορούν να διασφαλίσουν την ισορροπία μεταξύ μιας εμπορικής πολιτικής, εμπορικής τοποθέτησης και του ρόλου του φαρμακείου ως σύμβουλο υγείας.
Κυρία Μαρκουρή, νομίζω ότι είναι σίγουρο πως για να μπορέσει ένα φαρμακείο το οποίο θέλει να επενδύσει στο καλλιτικό και στο παραφάρμακο και να αυξήσει το πελατολόγιο του αλλά και την κερδοφορία του, θα πρέπει να συγκροτήσει ένα συγκεκριμένο εμπορικό πλάνο, μια εμπορική στρατηγική, και η στρατηγική αυτή να έχει λάβει σοβαρά υπόψη τις 2-3 μεγαλύτερες συνεργασίες που έχει το φαρμακείο με τα brands. Άρα, λοιπόν, θα πρέπει να έχει ένα πλάνο marketing ενεργειών, οι οποίες λαμβάνουν υπόψη τις εμπορικές προτεραιότητες του φαρμακείου, λαμβάνουν υπόψη την εποχικότητα, τις σημαντικές εμπορικές περιστάσεις μέσα στη χρονιά, τα δημογραφικά χαρακτηριστικά του φαρμακείου και του πελατολογίου του φαρμακείου, ακόμη και τη γεωγραφία στην οποία βρίσκεται. Από εκεί και πέρα, επειδή το φαρμακείο παραμένει σίγουρα ένας χώρος υγείας και αυτό φέρει πάρα πολλούς περιορισμούς, νομίζω ότι ένας φαρμακοποιός μπορεί να τοποθετηθεί πιο άρτια στο κομμάτι της δεοντολογίας. Από τη δική μου πλευρά, αυτό που αναγνωρίζω είναι ότι ένας φαρμακοποιός που γνωρίζει πολύ καλά το προϊόν το οποίο προτείνει και αντιλαμβάνεται καθαρά τις ανάγκες του πελάτη του, μπορεί να δώσει αποτελεσματικές λύσεις σε επαρκτά προβλήματα και με αυτόν τον τρόπο και να ενισχύσει το ρόλο του ως συμβούλου υγείας, αλλά και να χτίσει σχέση εμπιστοσύνης με τον πελάτη του. Μάλιστα. Πολύ σημαντικό. Θέμη, ποιες θεωρείς ότι είναι οι βασικές τάσεις για την ψηφιακή επικοινωνία που πρέπει να γνωρίζει ένα φαρμακείο σύγχρονο του 2025? Μία από τις σημαντικότερες τάσεις που πρέπει να γνωρίζει το φαρμακείο για το 2025 είναι κάτι που ανέφερα και πριν. Είναι το κομμάτι των social media και ειδικότερα η πλατφόρμα TikTok, που στις μέρες μας έχει πάρει τεράστιες διαστάσεις, ακόμα όμως δεν έχει ξεπεράσει το Instagram. Πιστεύω σε μία πενταετία από τώρα ότι αυτή η πλατφόρμα θα γίνει τόσο δυνατή που θα την ξεπεράσει. Και αυτό κυρίως για το φαρμακείο το λέω για το λόγο του ότι ο φαρμακοποιός, σαν επιστήμονας, μπορεί να αλληλεπιδρά με τον κόσμο, να επικοινωνεί μαζί του, να του δίνει τις κατάλληλες συμβουλές προκειμένου να τον καλύψει σε ορισμένα κενά φαρμακευτικά που μπορεί να έχει, να του λέει τη δοσολογία και όχι μόνο να προσπαθεί να πλασάρει ένα προϊόν, παρά να του δίνει τα απαραίτητα tips ώστε να τον καθοδηγήσει σωστά, προκειμένου να ξέρει ο ασθενής πώς θα πορευτεί. Ένα δεύτερο κομμάτι που ακόμα δεν είναι επί του παρόντος, αλλά πιστεύω ότι στο μέλλον θα ισχύσει, είναι το κομμάτι του chatbots και του AL, που συγκεκριμένα είναι κομμάτι της τεχνητής νοημοσύνης, όπου συγκεκριμένα chatbots θα ενσωματωθούν σε μια ιστοσελίδα ενδεχομένως κάποιου φαρμακείου και θα βοηθούν τον κόσμο να αλληλεπιδρά με το φαρμακείο, θα τον καθοδηγούν σε όλα τα απαραίτητα μονοπάτια που θέλει εκείνος, είτε για κάποια πώληση ενός προϊόντων, είτε για κάποια ερώτηση που μπορεί να έχει αυτός. Πολύ ωραία. Εμίλη, υπάρχουν κάποια λάθη τα οποία έτσι παρατηρείς στη διαχείριση των φαρμακείων όταν επιχειρούν μια ψηφιακή εξωστρέφεια, και αν ναι, θα μπορούσες να μας αναφέρεις κάποια? Σίγουρα υπάρχουν λάθη. Νομίζω όλοι κάνουμε λάθη, δεν υπάρχει κάποιος που δεν κάνει λάθος. Αλλά είναι κάτι το οποίο ουσιαστικά αυτό το δουλεύουμε. Αν δεν κάνουμε λάθη, δεν μαθαίνουμε και πολλές φορές και οι μαρκετιέρες δουλεύουν ως τεστ. Δοκιμάζουν δηλαδή πράγματα και από εκεί βρίσκουν τις καλύτερες στρατηγικές. Θέλω να πω ότι δεν υπάρχουν πεπατημένες πάντα και 100% φόρμουλες οι οποίες μας οδηγούν στην επιτυχία. Είναι κάτι το οποίο δουλεύουμε και βελτιώνουμε καθημερινά. Κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ κοινό είναι αυτό που είπα και πριν. Μπορεί να γίνεται λίγο κουραστικό όταν τα επαναλαμβάνουμε. Είναι πολύ σημαντική στρατηγική του τι θέλουμε να κάνουμε. Πολλές φορές υπάρχει σύγχυση, όχι μόνο στον κλάδο των φαρμακοποιών, γενικότερα. Απλά επειδή μιλάμε, εδώ θα το πούμε λοιπόν για το συγκεκριμένο κλάδο, δεν υπάρχει ξεκάθαρος στόχος. Ξεκινάμε λοιπόν να κάνουμε κάποιες ενέργειες και θεωρούμε δεδομένο ότι θα έχουμε μια επιστροφή χρημάτων και μάλιστα γρήγορη. Αυτό είναι κάτι λανθασμένο γενικότερα. Χτίζουμε ένα brand, χτίζουμε μια εικόνα. Όπως χτίζεται μια εικόνα εκτός του φαρμακείου, λοιπόν, με μια βιτρίνα, με ένα πολύ ωραίο display, με μια πολύ ωραία παρουσίαση, το ίδιο λοιπόν χτίζουμε και στα social media. Άρα λοιπόν το νούμερο ένα λάθος είναι η έλλειψη στρατηγικής. Πρέπει να είναι πολύ ξεκάθαρο το τι κάνουμε και το ξαναλέω, βάζω εδώ μια παρένθεση, όταν δεν υπάρχει ένα e-shop το οποίο μπορεί να βρει οποιοδήποτε αυτό που θέλει άμεσα και να το κάνει. Άρα λοιπόν δεν μπορούμε να μετατρέψουμε όλο αυτό σε μια απόδοση επένδυσης όταν δεν υπάρχει σίγουρα ένα e-shop. Το δεύτερο κομμάτι είναι ότι, θα το πω λίγο γενικά πάλι, βλέπουμε προφίλ τα οποία δημιουργούνται και φυσικά και με πολύ σεβασμό το λέω, ο χρόνος είναι πάρα πολύ περιορισμένος, πόσο μάλλον ενός φαρμακοποιού, ο οποίος είναι στον πάγκο, εξυπηρετεί κόσμο, ασθενείς, πελάτες, έχει
πάρα πολλές ευθύνες πάνω του, δεν μπορεί να προσέχει το προφίλ του λοιπόν και δεν μπορεί να είναι το περιεχόμενό του άρτιο, αν μπορεί να μου επιτραπεί λοιπόν η έκφραση. Εδώ λοιπόν θα έλεγα ότι είναι ένας κακός σχεδιασμός των εικόνων, είναι λίγο γρήγορες πολλές φορές εικόνες, λίγο πρόχειρες και αυτό ίσως περνάει ή τέλος πάντων δεν περνάει το σωστό μήνυμα στον καταναλωτή, τον πελάτη ή τον ασθενή. Πολλές φορές μπορεί να λειτουργεί και αποτρεπτικά ή η μη συχνότητα, θα προσθέσω εδώ, το να βλέπει κάποιος μία ανάρτηση ανά 3 μήνες ή να μπαίνει σε ένα προφίλ και να βλέπει μία ανάρτηση πριν 1 χρόνο. Άρα λοιπόν θέλει μία σταθερότητα λοιπόν, ο ρυθμός, ο οποίος αναρτούμε περιεχόμενο και επικοινωνούμε με τον κόσμο. Το τρίτο που θα έβαζα εδώ είναι και η υπερβολική έμφαση σε οποιοδήποτε κανάλι στο προϊόν και όχι στην αξία που προσδίδει στον ασθενή ή τον πελάτη το προϊόν. Αυτό. Ο λόγος που μπορεί να το πάρει πολλές φορές. Αυτό πάλι είναι κάτι το οποίο επικρατεί και είναι κυρίαρχο. Φυσικά όλα έρχονται και σε συνδυασμό με το χρόνο, ξαναλέω, και το λέω με πολύ σεβασμό. Ένας φαρμακοποιός δεν μπορεί να σκεφτεί εκείνη την ώρα ακριβώς όλο το μήνυμα. Δεν είναι ξεκάθαρο μυαλό. Εδώ λοιπόν έρχονται και επαγγελματίες που οφείλουν να βοηθούν και να συμβάλλουν σε αυτό με την κατάλληλη καθοδήγηση. Τέλος, επειδή μιλάμε έτσι για τα social media περισσότερο, θα έλεγα ότι είναι και η μία απάντηση σε μηνύματα, σε σχόλια, σε ερωτήσεις. Έτσι λοιπόν ένα προφίλ πολλές φορές μας το συναντάμε και μας συμβαίνει να στείλουμε ένα μήνυμα κάπου σε κάποια επιχείρηση, σε ένα φαρμακείο, να μην λάβουμε ποτέ απάντηση. Πάλι εδώ εμπίπτει ο χρόνος, φυσικά δεν μπορούμε να είμαστε παντού, είναι όμως ένα έτσι, κακό σημάδι και μια κακή εικόνα σχηματίζεται με αυτόν τον τρόπο. Οπότε θα βάζα και τη μία απάντηση λοιπόν στα μηνύματα και αναπάντητα σχόλια, πολλές φορές μπορεί να ξεσηκώσουν ενδεχομένως και κάποια κουβέντα ή κάποια ερώτηση. Το θεωρώ πολύ κοινό λάθος. Ναι. Σωστά. Να ρωτήσω εδώ το Θέμη. Θέμη, εσείς φαντάζομαι απαντάτε άμεσα, έτσι, σε μηνύματα, είσαστε... Βεβαίως, προσπαθούμε να το διατηρήσουμε αυτό όσο γίνεται πιο ιερό, γιατί είναι κάτι που, κατά τη γνώμη μου, είναι πολύ λάθος άμα το κάνει κάποιος φαρμακοποιός αυτό, χτίζοντας δηλαδή κάτι από την αρχή δυναμικά και στη συνέχεια από αφέλεια θες, από οτιδήποτε άλλο, σταματάει να το κάνει και κατά κάποιο τρόπο έτσι... Δεν είναι τόσο σωστός, απομακρύνεται από το στόχο και το πελατολογείο του. Ναι, σημαντικό. Είμαι σίγουρη ότι έχετε πολλά υλικά τα οποία δίνετε προς τα φαρμακεία, φαίνεται εξάλλου, τα οποία διαθέτετε. Εσείς θεωρείτε ποια τα πιο πετυχημένα παραδείγματα τα οποία έχετε σαν ψηφιακή στρατηγική μέσα στα φαρμακεία, έτσι πάντα. Μέσα από το φαρμακείο, ναι, ναι. Θα σας απαντήσω στην ερώτηση τώρα λίγο πιο αυτοσχεδιαστικά. Εμείς ανέκαθεν επενδύαμε στο ψηφιακό... Συγγνώμη. Εμείς από το 2017 επενδύουμε συστηματικά στο περιεχόμενο και ειδικά υψηλής ποιότητας περιεχόμενο προορίζεται για χρήση σε social media και σε digital μορφή. Οπότε, εν πρώτης, έχουμε σε κάθε μας καμπάνια, σε κάθε λανσάρισμα και τονίζοντας και τις σημαντικές εποχικότητες, διαθέσιμα βίντεο για όποιον θέλει να τα χρειαστεί, τα οποία είναι open για όλους μας τους πελάτες. Προσπαθούμε να κάνουμε και manual κάποιες επικοινωνίες για να το θυμίσουμε, γιατί μέσα στην καθημερινότητα δεν είναι πάντα και όλα αυτά καταγραπταία. Έχουμε υλικό για τα social media, αμιγώς, έτσι όπως δηλαδή γεννιούνται με υψηλής αισθητικής περιεχόμενο, το οποίο και αυτό είναι διαθέσιμο μέσα από την πλατφόρμα μας από το Hub και παροτρύνουμε τη χρήση τους. Καλύπτουμε κάθε κατηγορία, κάθε ανάγκη, κάθε νέο λανσάρισμα. Έχουμε όλα τα formats. Νομίζω και τα newsletter, συγγνώμη, ξεχνάω κάποια, και τα newsletter. Templates, newsletter. Το e-learning φυσικά που έχει εκπαιδευτικό χαρακτήρα, εννοείται. Θα ήταν πολύ σημαντική παράληψη. Ευχαριστώ πολύ. Για τα social, λοιπόν, έχουμε ένα πολύ μεγάλο πορτφόλιο, καλύπτοντας όλες τις ανάγκες και έχουμε και newsletter σε ανοιχτή μορφή, ώστε να μπορούν οι πελάτες μας να τα αλλάξουν, να τα κάνουν λίγο πιο δικά τους, να φέρουν και το δικό τους branding και να τα χρησιμοποιήσουν προς τους δικούς τους πελάτες. Πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Μια τελευταία ερώτηση έτσι, στον καθένα. Για το προσωπικό, νομίζω το ανέφερες και στην αρχή, Θέμη, ότι σαν δυσκολία νομίζω το ανέφερες στην αρχή, το πώς θα ενταχθεί το προσωπικό. Είναι δύσκολο το προσωπικό να ενταχθεί σε όλο αυτό το κομμάτι του ψηφιακού εργαλείου, ιδίως όταν η γενιά... Κάποια tips, ωραία. Υπάρχει ένα μεγάλο tip, είναι εκπαίδευση και διαρκής μάθηση του προσωπικού μέσω σε σεμιναρίων, διαλέξεων,
διάρκειας ενημέρωσης από το ίντερνετ, μπορεί το προσωπικό κατά κάποιο τρόπο να βγει και να ανταπεξέλθει σε όλο αυτό που πρόκειται να απακολουθήσει, ιδίως με τα social media. Μία δεύτερη παράμετρος είναι εξοικείωση με τα ψηφιακά εργαλεία του φαρμακείου. Παραδείγματος χάρη, εμείς συγκεκριμένα έχουμε αναθέσει κάποιους ρόλους στο προσωπικό. Όσον αφορά, δηλαδή, ένας υπάλληλος θα ασχολείται με τα newsletter και να αναλαμβάνει κάθε μήνα να βγάζει καινούργια newsletter για συμβουλές υγείας και προώθηση προϊόντων και διαφημίσεων. Ένας άλλος υπάλληλος έχει αναλάβει να φτιάχνει digital διαφημίσεις για το digital panel που έχουμε έξω στη βιτρίνα του φαρμακείου, που επίσης είναι κάτι πολύ σημαντικό και προωθητικό για τα προϊόντα. Όμως, όσον αφορά τώρα το κομμάτι του TikTok και του Instagram, θεωρώ και είναι άκρο σεβαστό ότι κανένας δεν υποχρεώνεται να προβάλλει τον εαυτό του στην πλατφόρμα του TikTok και του Instagram, εάν δεν το επιθυμεί. Που, καλώς ή κακώς, στο δικό μου φαρμακείο υφίσταται αυτό, το έχω αποδεχθεί, το έχω σεβαστεί και τα βίντεο που φτιάχνω τα κάνω εγώ και η γυναίκα μου. Νομίζω όμως ότι αυτό διασφαλίζει λίγο και την συνέχεια. Γιατί Σωστά. το να βάλεις το προσωπικό, αν δεν είναι και μια μακροχρόνια επαγγελματική σχέση, Σωστά, αυτό ήθελα να πω αμέσως. Άμα δεν είναι μακροχρόνια επαγγελματική σχέση, είναι και λίγο, δεν είναι τόσο ωραίο για τον κόσμο που σε παρακολουθεί στην πλατφόρμα να βλέπει συνέχεια αναλλαγή προσώπων στην ιστοσελίδα σου, στην πλατφόρμα του TikTok. Επίσης, κάτι που είναι πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι ένα φαρμακείο πολλές φορές δέχεται κακοήθη σχόλια στην Google. Πολλές φορές, πολλά από αυτά είναι σχόλια που δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα και απλά χαρακτηρίζουν ένα κακοήθη άνθρωπο. Θα πρέπει το προσωπικό του φαρμακείου να είναι κατάλληλα εκπαιδευμένο, ώστε να απαντάει σε τέτοιου είδους σχόλια και να μην αφήνει κάποιον να κάνει αυτό που θέλει και να περνάει το μήνυμα που θέλει. Μάλιστα, πολύ ωραία. Εμίλη, πόσο σημαντική είναι η διαφήμιση, κάτι που ξεκινήσαμε να λέμε και πριν, στα social media για ένα φαρμακείο και εδώ τι θα πρότεινε σαν πρώτα βήματα? Όπως είπαμε και στην αρχή, είναι πάρα πολύ σημαντικό και δεδομένου πλέον αυτό που σας είπα και πριν που ανέφερα, ότι ο κόσμος, λοιπόν, αυτό που παρατηρεί το οργανικό περιεχόμενο δεν διαμοιράζεται με τον ίδιο τρόπο πλέον, όπως διαμοιραζόταν πριν από 2 ή 1 χρόνο ή 6 μήνες ενδεχομένως. Λόγω της ραγδαίας αύξησης των δημιουργών περιεχομένου, έχει στενέψει λοιπόν ο χώρος και ο χρόνος, ο οποίος προβάλλει το περιεχόμενο αυτό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, πάρα πολύ σημαντικό, και όταν μιλάμε ειδικά για τοπικά αποτελέσματα που μας ενδιαφέρει να έχουμε, να δουλεύουμε και με μια στρατηγική παράλληλα διαφημιστική. Τώρα, τα πρώτα βήματα λοιπόν είναι αρχικά ο ορισμός του στόχου, ποιος είναι ο στόχος μας, αν θα είναι, όπως είπαμε πριν, awareness, η γνωριμία με το κοινό, ή να κάνουν κάποια αγορά στο e-shop μας ενδεχομένως, οπότε θα έχουμε ένα purchase goal, ένα στόχο λοιπόν αγορών. Το δεύτερο πάρα πολύ σημαντικό είναι να βρούμε τον τρόπο που θέλουμε να επικοινωνήσουμε, το κατάλληλο format, τον τύπο και την πλατφόρμα. Είναι λοιπόν πολύ σύνθετο το δεύτερο βήμα. Ποια πλατφόρμα θέλουμε, έχει το κατάλληλο κοινό για μας να επικοινωνήσουμε το συγκεκριμένο μήνυμα. Οπότε θα βρούμε και το αντίστοιχο format, είτε είναι βίντεο, είτε είναι εικαστικό, είτε είναι με οποιαδήποτε μορφή. Το τρίτο είναι ουσιαστικά το budget, το οποίο δεν χρησιμοποιούμε μεγάλο budget απαραίτητα από την αρχή, αλλά όπως σας είπα πριν, ξεκινάμε με κάτι πολύ μικρότερο, δοκιμάζουμε και από εκεί step by step, αποδίδει περισσότερο και αναλόγως και τις αποδόσεις. Το που θα έλεγα μετά, το analysis, το οποίο ουσιαστικά συμβουλευόμαστε και βλέπουμε τα στατιστικά μας και δοκιμάζοντας λοιπόν και το budget, αυξάνουμε όλο αυτό το κομμάτι. Άρα το τελευταίο είναι το monitoring, που είναι το πιο σημαντικό, για να μας δώσει ένα feedback για το τι λοιπόν κάναμε εμείς αυτή την ενέργεια που κάναμε, έτσι ώστε να γνωρίζουμε τι θα κάνουμε σε μια επόμενη ενέργεια. Πολύ ωραία, πολύ χρήσιμα. Και τέλος, Έφη, κάποια πετυχημένα παραδείγματα ψηφιακής στρατηγικής που έχετε υλοποιήσει στην Απιβίτα? Ναι, σας ανέφερα και προηγουμένως, εμείς από το 2017 επενδύσαμε στο περιεχόμενο, επενδύσαμε στο ψηφιακό ράφι, επενδύσαμε στο υλικό για τα social media και πιο πρόσφατα τα τελευταία 2 χρόνια στο rich content ή αλλιώς εμπλουτισμένο περιεχόμενο, όπως θα μπορούσαμε να το πούμε. Σε συνέχεια αυτής της στρατηγικής επένδυσης στο περιεχόμενο, καταφέραμε το 2024 με τη συνεργασία του δικτύου μας, αλλά και σε συνεργασία με την πλατφόρμα του TikTok, να είμαστε το νούμερο 1 hashtag της χρονιάς στην κατηγορία των dermocosmetics. Χαιρόμαστε γι' αυτό, πέρα από την εμπορική σκοπιά που έχει κάτι τέτοιο, γιατί έχουμε καταφέρει να φέρουμε στην επιφάνεια ποιοτικό περιεχόμενο που προέρχεται και από συμβούλους υγείας, από την καρδιά δηλαδή του φαρμακείου, που είναι η καρδιά της Απιβίτα παράλληλα.
Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ να πω έτσι σαν ένα κλείσιμο ότι θεωρώ ότι η συνεργασία μεταξύ του brand, του οποιοδήποτε brand, με παραγωγή υλικών, ωραίων υλικών, του ειδικού και σίγουρα την εποπτεία, θα έλεγα, του φαρμακείου και τη στρατηγική εννοείται, νομίζω ότι το αποτέλεσμα μπορεί να βγει είναι ο ορισμός της ψηφιακής εξωστρέφειας για ένα σύγχρονο φαρμακείο. Να ρωτήσω αν υπάρχει κάποια απορία, κάποια ερώτηση που θα ήθελε κάποιος έτσι να θέσει στο πάνελ μας. Σας παίρνω το μικρόφωνο. Ναι, δεχόμαστε. Εγώ ήθελα να ρωτήσω όσον αφορά για το Google Maps, αυτό για την τιμή. Αυτή η τιμή που είπατε είναι FAPAX ή έχει συνδρομή? Αυτό ήταν η παρανόηση που είπα πριν. Πολλοί κόσμοι νομίζουν ότι αυτό έχει μια συνδρομή. Η Google δεν ζητάει συνδρομές, όχι. Ναι. Αλλά ξεχωρίζω το κομμάτι της βελτιστοποίησης του περιεχομένου που μπορεί το να πόσο θα βάλεις μέσα, ναι, αυτό και κυμαίνεται η τιμή ανάλογα. Σωστά. Και μετά πάμε άμα θες να κάνεις κάποια μετατροπή πιο μετά, είναι έξτρα, φαντάζομαι. Σε ωράριο εννοείται? Όχι, εννοώ θες να βάλεις να προσθέσεις κάτι έξτρα μέσα, ας πούμε, σε αυτό που προβάλλεις στο Google. Κοιτάξτε, σε πληροφορία. Εκτός ότι είναι δωρεάν, θα μπορούσε κάποιος να το κάνει ενδεχομένως μόνος του, αλλά ναι. αν μιλάμε για επαγγελματικό αποτέλεσμα ή τέλος πάντων μια βελτιστοποίηση, όπως το είπα πριν, εκεί σε συνεργασία με κάποιον, ναι, απλά η παρανόηση είναι ότι η Google ζητάει τα χρήματα. Είναι ένα δωρεάν εργαλείο ουσιαστικά. Ναι. Έτσι, απλά κάποιος πληρώνεται για τη διαχείριση και τη βελτιστοποίησή του. Η Google δεν ζητάει. Όχι. Εντάξει, αυτό ήθελα. Ναι. Αυτή είναι η Εγώ νόμιζα ότι η Google ζητάει και λέω. Όχι, σε καμία περίπτωση. Τα τηλέφωνα τα παίρνουν από εταιρείες που θέλουν να σε βάλουν στην Google και είναι επί. Αυτή είναι η παρανόηση που ανέφερα πριν. Αυτό, ναι. Πολλές φορές ακούμε το Google, νομίζουμε ότι είναι η ίδια Google και η ίδια Google δεν ασχολείται. Ναι. Σας δικαιώμα. Το ήξερα εν μέρει, αλλά ξέρεις, επειδή με παίρνουν και τηλέφωνο και καμιά φορά αρχίζεις και σκέφτεσαι και λες, όπα, εσύ μήπως είναι από την Google, αλλά. Το επιβεβαιώνω ότι δεν είναι από την Google, μην το ακούτε καν. Κάποια άλλη ερώτηση? Δεν βλέπω μια ερώτηση. Δύσκολη μου. Καθόλου δύσκολη, πολύ απλή. Δεδομένου των εξελίξεων στην τεχνική νοημοσύνη, θα ήθελα τους τρεις πανελίστες, ο καθένας από τη μεριά του, να δω αν τη χρησιμοποιούν και αν έχουν σκέψη πώς μπορούν να βελτιώσουν τις υπηρεσίες τους μέσω της τεχνικής νοημοσύνης. Ευχαριστώ. Να πω και εγώ από την πλευρά μου ότι ακόμα, επειδή ανέφερα πριν σχετικά με τα chatbots, τα chatbots είναι αυτά που όλοι έχουμε δει σε κάποια site και σε κάποια e-shop. Εμφανίζεται κάτω δεξιά ένα παραθυράκι το οποίο σου γράφει πώς μπορούμε να σας βοηθήσουμε. Αυτό είναι το λεγόμενο chatbot. Είναι δηλαδή ένας ψηφιακός βοηθός, ο οποίος μπορείς να του κάνεις οποιαδήποτε ερώτηση και να σε παραπέμψει σε οτιδήποτε μπορεί να θες. Ακόμα για την ώρα εμείς δεν το έχουμε βάλει ακόμα στο site μας αυτή την παράμετρο, αλλά είμαστε στα πρόθυρα να το τοποθετήσουμε και αυτή, γιατί θεωρώ ότι είναι μια πολύ εύκολη και βοηθητική λύση για τον καταναλωτή, ο οποίος θα θέλει να ψωνίσει, τον βοηθάει πάρα πολύ. Να πω και από τη μεριά μου λοιπόν ότι πάλι θα δανειστώ λόγια που άκουσα σε αυτό το διήμερο, το πολύ σημαντικό. Δεν ξέρω αν ήσασταν όλοι και ακούσατε όλες τις ομιλίες. Επειδή λοιπόν έτυχε να ακούσω αρκετές, υπάρχει μεγάλη έμφαση αυτή τη στιγμή στο AI, στην τεχνητή νοημοσύνη και έχει και πάρα πολλές εφαρμογές αυτή τη στιγμή. Στον χώρο του φαρμακείου θα έλεγα ότι είναι η επόμενη μέρα, είναι κάτι το οποίο θα έρθει. Δεν έχει έρθει ακόμα, είναι κάτι το οποίο θα έρθει. Και θα εξηγήσω με ένα πολύ απλό παράδειγμα που θα μπορούσε να βοηθήσει για μια απλή εφαρμογή. Έστω λοιπόν ότι θα δανειστώ και του κύριου Κωνσταντινίδη εδώ τα λόγια, βάζει ένα τέτοιο σύστημα, ένα chatbot, στο site του. Αυτό τι θα του προσδώσει σαν αξία? Θα μπορεί να απαντά σε πελάτες του χωρίς να είναι ο ίδιος παρόν. Θα μπορεί λοιπόν να το εκπαιδεύσει και να δώσει όλες τις πληροφορίες, τις οποίες θα έδινε ο ίδιος αν ήταν παρόν στις 12, στις 1 το βράδυ, στις 3 τα ξημερώματα, στις 5 το πρωί, Σάββατο, Κυριακή, όταν είναι σε εφημερία, σε οποιαδήποτε λοιπόν στιγμή της ημέρας, θα μπορούσε να απαντά αντί για εκείνον. Όχι καταχρηστικά, με το παράδειγμα και την εκπαίδευση που θα του κάνει ο ίδιος. Έτσι, μην παρεμβαίνετε κάτι τέτοιο. Άρα θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό, θα προσέδιδε μια one-on-one επικοινωνία, μια προσωποποιημένη επικοινωνία, το AI που θα δώσει και το chatbot συγκεκριμένα, και θα έδινε αυτή την αξία της αμεσότητας του φαρμακοποιού με τον ασθενή ή τον καταναλωτή.
Εγώ τώρα δεν νομίζω ότι μπορώ να απαντήσω πολύ σε σχέση με το business, αλλά από τη δική μου επαγγελματική ιδιότητα και την day-to-day καθημερινότητα, σίγουρα στην επεξεργασία των εικόνων έχει ξεκλειδώσει ένα παράθυρο που δεν υπήρχε πλέον. Παλιά είχαμε μια φωτογραφία που στη γωνία είχε κάτι που δεν θέλαμε να έχει. Ήταν πρόβλημα, έπρεπε πιθανά να γίνει ξανά λήψη. Τώρα δεν χρειάζεται να γίνει αυτό. Το επεξεργαζόμαστε, εξαφανίζεται, γίνεται κάτι άλλο. Και είναι αυτές οι πολύ μικρές διευκολύνσεις που σε αφήνουν απλά να έχεις μια πιο στρωτή, ένα καλύτερο flow στην καθημερινότητα. Ευχαριστώ. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας. Καλή συνέχεια εύχομαι. Γεια σας.